Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά και δύναμη με κάθε καινούργια εγγραφή που κάνετε στο κανάλι μου, με κάθε σχόλιο, με κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι το κουτάκι που σας ανοίγει όταν πατήσετε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας. Εμφανίζονται οι χρόνοι και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Το σύμπαν ετοιμάζει κάτι μεγάλο για εσένα, συγκλονιστικά νέα και μια μεγάλη τύχη έρχονται στο δρόμο σου. Μεγάλος τίτλος, εύχομαι και ελπίζω να τον πάρει εκεί που είναι υποχρεωτικό να βάζουμε τον τίτλο στα βίντεο. Αν δεν χωράει θα δούμε τι θα κάνουμε. Λοιπόν, το θέμα σήμερα είναι το εξής, ότι έχω πάρα πολλά να σας πω. Καταρχάς, σήμερα έχουμε και καινούριους ενεργειακούς κρυστάλλους, οπότε θα σας πω δύο πράγματα για τον καθένα, ούτως ώστε να επιλέξετε εσείς αυτό που θέλετε. Ένας τρόπος επιλογής αυτός και ένας δεύτερος είναι τα ζώδια. Λοιπόν, πάμε να τα πούμε όλα αναλυτικά. Να ξεκινήσουμε με αυτόν τον ημιπολίτιμο κρύσταλλο, ο οποίος ονομάζεται επίδοτο. Λοιπόν, για να δούμε τι κάνει αυτό το επίδοτο. Πιστεύω φαίνεται καλά. Το βάζουμε εδώ στο πρώτο. Και για να δούμε λοιπόν τις ιδιότητες του, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, συμβολίζει τον υλικό και πνευματικό πλούτο, την αυθονία και συμβάλλει στην προσέλκυσή τους. Μας μαθαίνει τον αυτοέλεγχο σε κάθε περίσταση και την ορθή λήψη αποφάσεων. Προστατεύει τη γονιμότητα της γυναίκας και της καρποφορίας σε όλες τις πιθανές εκδοχές. Διδάσκει την αγάπη σε όλες τις μορφές και μας εμποτίζει με θετικότητα και αισιοδοξία. Βοηθά να ξεπεράσουμε το παρελθόν και να στοχεύσουμε δημιουργικά στο μέλλον για την εκπλήρωση του σκοπού μας. Μπορείτε να το φορέσετε, μπορείτε να το κρατήσετε, είναι ένας θεραπευτικός λίθος για όλο το σώμα, προστατεύει την καρδιά και τα συναισθήματα και βοηθά στην καλή λειτουργία των οργάνων του σώματος. Για πάμε να δούμε το δεύτερο μας κρύσταλλο. Είναι ο χρυσοπράσιος. Έχει όντως, ελπίζω να φαίνεται, έχει όντως ψήγματα μέσα που μοιάζουν με χρυσό και έχει αυτό το υπέροχο χρώμα, το οποίο είναι πραγματικά έτσι, σου θυμίζει κάποιες θάλασσες υπέροχες. Εδώ λοιπόν με αυτόν τον κρύσταλλο, τον ενεργειακό, είναι σύμβολο του πλούτου και της αυθονίας, αλλά
και των χρηματοοικονομικών ιδιαίτερα. Μειώνει την κλειστοφοβία, φέρνει ισορροπία, σταθερότητα και προσαρμοστικότητα. Βοηθά στην ομαλή έκφραση και χαρίζει στον κάτοχό του ευγλωτία. Προστατεύει τη φιλία, φέρνει στην επιφάνεια ταλέντα και δημιουργικότητα για να πετύχουμε τα ιδανικά μας, χαρίζει επιτυχία σε καινούργια οικονομικά ανοίγματα, σε συναισθηματικό επίπεδο ο χρυσοπράσιος, φέρνει την αίσθηση της ασφάλειας και της εμπιστοσύνης. Δίνει θάρρος, θέληση, εμπιστοσύνη στον εαυτό, διώχνει το θυμό, τη θλίψη και την ανασφάλεια. Και γενικά προστατεύει και από την ακτινοβολία των υπολογιστών και οτιδήποτε έχει να κάνει έτσι με το περιβάλλον. Διαλύει τις ψευδαισθήσεις και βοηθά στην καταπολέμηση του άγχους και της νευρικότητας. Σούπερ! Και πάμε στο τρίτο μας κρίσταλο, ενεργειακό κρίσταλο, που είναι το μάτι του τίγρη. Λοιπόν, συγγνώμη, δεν είναι το μάτι του τίγρη, είναι το μάτι του γερακιού, παιδιά. Λοιπόν, αυτή και όντως δηλαδή, το βλέπετε ότι έχει το σχήμα του ματιού, κάπως. Λοιπόν, πολύ ωραία. Πάμε να δούμε τι κάνει αυτός ο κρίσταλος. Χαρίζει υγεία, αισιοδοξία και μια πιο ενεργητική αντιμετώπιση της ζωής. Συμβολίζει τον πλούτο και την αυθονία σε κάθε τους μορφή. Επίσης είναι συνδεδεμένο με την ορθή χρήση της δύναμης και την ικανότητα να βλέπουμε ξεκάθαρα και χωρίς αυταπάτες. Διαλύει τις αρνητικές σκέψεις και τα συναισθηματικά μπλοκαρίσματα. Προστατεύει από την αρνητική ενέργεια, τη βασκανία και το στρες και χρησιμεύει ως προστασία από κάθε είδους ανθρώπινη επιβουλή. Δρά αντικαταθλιπτικά, τονωτικά και αναζωογονητικά, δίνει θάρρος για τη λήψη αποφάσεων και αίσθημα ασφάλειας και αισιοδοξίας. Είναι φύλακας της γης, τη θεραπεύει και γιώνει τις ενέργειες. Επιφέρει εσωτερική ειρήνη και μας κάνει να αναζητήσουμε την εμπειρία της πνευματικότητας και του οραματισμού. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία και εδώ, και να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά την κοπελιά που είχε την καλοσύνη να μου στείλει, έτσι, να μου κάνει δώρο για το κανάλι αρκετούς ενεργειακούς κρυστάλλους και είχα τους 3 πρώτους, τους έμαθα για να τους μάθω καλά, έτσι, και τώρα πέρασα στους επόμενους 3 και νομίζω ότι έχω άλλους 4. Λοιπόν, αν θυμάμαι καλά. Τώρα πάμε να δούμε ζώδια. Θέλετε να επιλέξετε σύμφωνα με τον κρίσταλο, επιλέξτε σύμφωνα με τον κρίσταλο. Θέλετε να επιλέξετε σύμφωνα με ζώδια, επιλέξτε με ζώδια. Λοιπόν, πρώτο άνοιγμα. Εδώ έχουμε το ζώδιο του καρκίνου. Στο δεύτερο έχουμε το ζώδιο του αιγόκερου. Στο τρίτο έχουμε το ζώδιο του κρυού. Μάλιστα. Πάμε. Στο πρώτο άνοιγμα έχουμε και το ζώδιο των ιχθύων. Νερό και νερό, Τι λες τώρα. Λοιπόν, καρκίνος, ιχθύς. Αιγόκερος, σκορπιός. Κρυός και υδροχόος.
Παρθένος, Ζυγός, Δίδυμη, Ταύρος, Τοξότης και Λέων. Λοιπόν, θα τα ξαναπώ παιδιά, και βέβαια ούτως ή άλλως μπορείτε να κάνετε παύση στο βίντεο ή να γυρίσετε πίσω να το ξαναδείτε, ό,τι θέλετε εν πάση περιπτώσει. Υπάρχει χρόνος πολύς και μπορείτε να κάνετε όποια αλλαγή, αλλαγή, γιατί όχι. Μια χαρά δεν είναι και η αλλαγή στη ζωή μας. Μπορεί να μας δυσκολεύει, αλλά για καλό είναι πάντα. Λοιπόν, είπαμε, στο πρώτο άνοιγμα έχουμε το επίδοτο και από ζώδια έχουμε το ζώδιο του Καρκίνου, το ζώδιο της Παρθένου, το ζώδιο του Ταύρου και το ζώδιο των Ιχθύων. Στο δεύτερο μας άνοιγμα έχουμε τον Χρυσοπράσιο και από ζώδια Αιγόκερος, Σκορπιός, Τοξότης και Ζυγός. Και στο τρίτο μας άνοιγμα έχουμε το μάτι του Γερακιού και από ζώδια έχουμε Κρυός, Υδροχόος, Δίδυμη και Λέων. Μπορείτε να επιλέξετε με όποιον τρόπο εσείς επιθυμείτε, με ό,τι έτσι σας φαίνεται πιο, δεν ξέρω, ό,τι σας τραβήξει την προσοχή. Θεωρώ και όχι μόνο την προσοχή παιδιά, έτσι κάτι θα νιώσετε μέσα σας, το οποίο θα σας προσελκύσει προς ένα άνοιγμα. Γι' αυτό σας δίνω και τόσες πολλές επιλογές και βεβαίως επίσης να πω ότι επειδή θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό το σημερινό άνοιγμα, έτσι, όταν κάνω ανοίγματα τα οποία αναφέρονται αποκλειστικά και μόνο σε εσάς και στις εξελίξεις της ζωής σας, για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικά αυτά τα ανοίγματα, οπότε νομίζω τα ζώδια πλέον δεν τα χρειαζόμαστε. Λοιπόν, οπότε γι' αυτό το λόγο κάνουμε και όλη αυτή τη διαδικασία. Άρα, πάμε να ξεκινήσουμε. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, καλή και ευλογημένη Κυριακή, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Λοιπόν, τώρα, πάμε να σας πω δύο λόγια για τον βόρειο και τον νότιο δεσμό, που είναι το παρελθόν μας και το μέλλον μας. Για τον κάθε άνθρωπο είναι διαφορετικό βέβαια, έτσι, γιατί έχει να κάνει με την αστρολογία, έχει να κάνει με την ώρα γέννησης, ημερομηνία, όλα αυτά, όπως βρίσκουμε ακριβώς το ζώδιό μας και τον οροσκόπο μας και πού είναι η σελήνη μας και όλα αυτά. Εκεί έτσι αναφέρεται και ο βόρειος και ο νότιος δεσμός. Ο βόρειος δεσμός είναι το κάρμα, παιδιά. Είναι δύο σημεία, ο βόρειος και ο νότιος δεσμός, είναι δύο σημεία αντίθετα το ένα προς το άλλο και μαζί δημιουργούν αυτό που λέμε τον άξονα των δεσμών της σελήνης ή κάρμα. Δεν είναι πλανήτες, αλλά μαθηματικά σημεία, τα οποία δημιουργούνται από τη σχέση ήλιου-σελήνης, γης, τη στιγμή που γεννιόμαστε. Πιο συγκεκριμένα, οι δεσμοί της σελήνης είναι τα σημεία που η τροχιά της σελήνης τέμνει την εκλειπτική. Οι δεσμοί της σελήνης δείχνουν τις προσωπικές μας καρμικές ανισορροπίες. Ο βόρειος δεσμός δείχνει τις εμπειρίες,
τα μαθήματα πάνω στα οποία θα δουλέψουμε στη ζωή μας, προκειμένου να εξελιχθούμε και να ολοκληρώσουμε την αποστολή μας στη γη. Ο νότιος δεσμός δείχνει τις ποιότητες και τα ταλέντα που έχουμε από την κούνια μας. Μας έρχονται φυσικά και εύκολα και σε αυτά καταφεύγουμε για να γλιτώνουμε από τα δύσκολα. Στη ζωή μας δεν κατέχουμε τα χαρακτηριστικά του βόρειου δεσμού αν δεν τα καλλιεργήσουμε. Και τα χαρακτηριστικά του ζωδίου που βρίσκεται ο νότιος δεσμός μας είναι σαν να τα έχουμε κληρονομήσει και τα φέρουμε στο DNA μας. Γιατί σας λέω αυτά, γιατί θα τα χρησιμοποιήσω στο άνοιγμα, γι' αυτό. Για να δούμε τις αλλαγές, έτσι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Να δούμε από πού έρχεστε και πού πάτε, αφού το σύμπαν ετοιμάζει κάτι μεγάλο για εσένα. Για πάμε λοιπόν να δούμε τι θα δούμε. Νότιος και βόρειος, γιατί ο νότιος είπαμε είναι το DNA μας, είναι όλα όσα έχουμε κληρονομήσει, και ο βόρειος είναι εκεί που πρέπει να πάμε. Για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, πρέπει να το αφήσετε αυτό πίσω, παιδιά, στο παρελθόν. Δεν έχει τίποτε απολύτως να σας προσφέρει ο πόνος, τίποτε όμως. Πραγματικά. Όσο πονέσατε, πιθανότατα από κάποιον χωρισμό, και βέβαια επειδή δεν είναι σήμερα ένα ερωτικό άνοιγμα, αλλά είναι ανοιχτό σε όλα, σε όλους τους τομείς της ζωής μας. Ακριβώς για αυτό το λόγο μπορεί να μην έχετε πληγωθεί από έναν χωρισμό ερωτικό, αλλά από έναν χωρισμό κάθε είδους, έτσι. Κάτι έχει φύγει από τη ζωή σας. Και αυτό βεβαίως σας έχει πονέσει. Όμως πρέπει να το αποδεχτείτε πλέον, μια και εμφανίστηκε ως παρελθοντική κάρτα, και να αποδεχτείτε το καινούριο που έρχεται στη ζωή σας. Και για να το δούμε το καινούριο. Τέτοιο συντονισμός είναι καταπληκτικό. Ενεργειακός συντονισμός πάντα, έτσι. Εδώ έχουμε την κάρτα του θανάτου. Μία εξαιρετική κάρτα. Και γιατί είναι εξαιρετική? Γιατί καταρχάς δεν έχει καμία σχέση με τον φυσικό θάνατο. Εντάξει. Ένα. Δεύτερο. Συνδέεται αστρολογικά με το ζώδιο του Σκορπιού. Και το ζώδιο του Σκορπιού είναι το κατεξοχήν ζώδιο που μεταμορφώνεται. Είναι το ζώδιο της μεταμόρφωσης. Και στην ταρό των Δρύδιδων, εδώ που είναι, θα τη χρησιμοποιήσω στο τρίτο άνοιγμα, έχει την ωραιότερη ερμηνεία που έχω διαβάσει ποτέ μου. Πόσο μεγάλο πάθος. Το καινούριο ετοιμάζεται να ανθίσει σαν το μπουμπούκι στην αυγή της καινούριας μέρας. Άρα λοιπόν πρέπει να αποδεχτείτε έναν κύκλο ζωής που έχει κλείσει, ούτως ώστε να αλλάξετε, να γυρίσετε σελίδα, να αφήσετε πίσω σας ό,τι πλέον δεν σας εξυπηρετεί, ό,τι δεν σας φέρνει χαρά, ό,τι σας κάνει να νιώθετε μίζερες και μίζεροι, να το αφήσετε πίσω και να προχωρήσετε μπροστά. Για πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Λοιπόν, να σας πω κάτι, εσείς θέλετε δεν θέλετε. Τι αλλαγές υπέροχες.
είναι αυτές ρε παιδιά. Τι ωραίο άνοιγμα που έχετε. Οκ, λοιπόν, κοιτάξτε τώρα. Έχουμε τον τροχό της τύχης. Εντάξει, μία συγκλονιστική κάρτα, έτσι. Δεν το συζητώ. Μεγάλη αρκάνα, μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Και να σας πω εδώ ότι και αυτή η κάρτα είναι απολύτως συντονισμένη με τους κύκλους ζωής βέβαια, έτσι. Αυτό πρεσβεύει. Τους κύκλους ζωής που ανοίγουν και κλείνουν. Ο τροχός γυρίζει. Γυρίζει. Είναι η ώρα να γυρίσει ο τροχός. Λοιπόν, το θέμα εδώ είναι ότι μπορεί αυτή η αλλαγή να συμβεί με ένα γεγονός εντελώς έξω από εσάς, ενώ να μην το έχετε προκαλέσει εσείς και να είναι όντως κάτι καρμικό. Έχουμε σήμερα πολύ έντονο το καρμικό στοιχείο στο άνοιγμά μας, οπότε δίνουμε ιδιαίτερη σημασία και επίσης η κάρτα του τροχού της τύχης υπενθυμίζει ότι τίποτα στη ζωή μας δεν κρατά για πάντα. Και αυτό πρέπει να το αποδεχτούμε έτσι σε κάθε επίπεδο. Καλοτυχία, πεπρωμένο, κάρμα και ένα πολύ σημαντικό, έτσι ένα πολύ σημαντικό σημείο στη ζωή σας. Πολύ πολύ σημαντικό. Που όλα θα αλλάξουν. Εννοείται ότι δεν έχουμε αρνητικές κάρτες, άρα πάμε στην ερμηνεία του ότι έρχονται θετικές και απρόσμενες αλλαγές στη ζωή σας, επιτυχία και ανάπτυξη και θα εισέλθετε σε μία πολύ πολύ τυχερή φάση στη ζωή σας. Τώρα, επειδή ακριβώς δίπλα έχουμε την κάρτα, την υπέρτατη για τα αισθηματικά, που είναι το 2 κούπα. Εδώ λοιπόν υπάρχουν δύο δρόμοι. Ο ένας είναι ότι στην ήδη υπάρχουσα σχέση σας θα κάνετε μια καινούρια αρχή, μια φρέσκια αρχή. Θα υπάρξει πρόοδος, θα υπάρξει μεταμόρφωση της σχέσης με κάποιον τρόπο και θα ανανεωθεί απόλυτα η σχέση σας. Η άλλη περίπτωση είναι να μην είστε σε σχέση και να έρθει κάτι καινούριο στη ζωή σας, το οποίο έχει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες. Αυτό που με προβληματίζει και θα ζητήσω διευκρίνηση είναι η σελήνη. Έχουμε εδώ το ζώδιο του Σκορπιού και εδώ έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων. Η σελήνη λοιπόν, η οποία είναι μια προειδοποιητική κάρτα και λέει πρόσεξε τι πιστεύεις και ποιον εμπιστεύεσαι, γιατί η εξαπάτηση είναι πολύ συνηθισμένη όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα. Εννοείται ότι το ένστικτό σας το έχετε πάρα πολύ ψηλά, το 100% το εμπιστεύεστε τυφλά, γιατί μπορεί πραγματικά να σας γλιτώσει από πολύ πολύ δύσκολες καταστάσεις. Μπορεί να δηλώνει έτσι τραύματα, ψυχικά τραύματα, τα οποία έρχονται στην επιφάνεια τώρα προκειμένου να μπορέσουν να σας ανοίξουν καινούριους δρόμους για να τα θεραπεύσετε. Θέλω λοιπόν όμως διευκρίνηση εδώ, γιατί επειδή προηγείται το 2 κούπα, θέλω να δω αφορά εσάς προσωπικά, ναι ή όχι, η σελήνη. Ναι. Και πολύ δυνατό ναι, παιδιά. Πολύ πολύ δυνατό ναι. Οκ, οπότε, γιατί είναι η πριγκίπισσα κούπα εδώ. Λοιπόν, οπότε, το ξεκαθαρίσαμε και αυτό. Και πάμε να συνοψίσουμε το άνοιγμά σας.
Στο παρελθόν έχετε πληγωθεί πάρα πολύ. Πιθανότατα από ένα χωρισμό, από μία προδοσία και αυτή την αρνητική ενέργεια την φέρετε ακόμα μαζί σας. Μες στην ψυχή σας δηλαδή. Αλλά ο προορισμός σας και το μέλλον σας είναι η απόλυτη μεταμόρφωση και η αναγέννηση. Ο τροχός θα γυρίσει, είτε το θέλετε είτε δεν το θέλετε, και θα έρθει στη ζωή σας ένας πάρα πολύ μεγάλος έρωτας, μία πολύ δυνατή αγάπη. Γιατί το 2 κούπα έχει εξαιρετικές ενέργειες, ισορροπία, αρμονία, αποδοχή, αγάπη, θεραπεία. Έχει τις ωραιότερες δυνατές ενέργειες. Άρα, μια και ζήτησα διευκρίνηση γιατί το θεωρώ πάρα πολύ σοβαρό, αν θα πρέπει να σας προστατέψω από μια σχέση που έρχεται και είναι περίεργη, αμφιλεγόμενος ο άνθρωπος, ενώ έχω ξεκάθαρη απάντηση εδώ ότι αυτό είναι δικό σας κομμάτι. Γιατί όπως είναι πάρα πολύ λογικό, όταν πληγωνόμαστε και πονάμε, μετά φυσικά φοβόμαστε να αφεθούμε, γιατί πιστεύουμε ότι θα πάθουμε πάλι τα ίδια. Ότι θα ξαναπληγωθούμε κλπ. Κάτι όμως που δεν είναι αλήθεια. Είναι μέσα στο μυαλό μας, είναι μέσα στη σκέψη μας αυτό. Είναι δημιούργημα του μυαλού μας. Και πρέπει να δουλέψετε με τον εαυτό σας, δεν μπορεί να σας βοηθήσει κανένας άλλος. Να αφεθείτε, να θυμάστε πάντοτε ότι κανένας άνθρωπος δεν είναι ίδιος με τον άλλο. Κανένας όμως. Οπότε εγώ βλέπω ότι έρχεται στη ζωή σας μία καταπληκτική σχέση και θεωρώ ότι πρέπει να βάλετε στην άκρη τις φοβίες και οτιδήποτε άλλο και να δώσετε μία ευκαιρία σε αυτήν την πολύ μεγάλη και υπέροχη σχέση που έρχεται, γιατί σας τη στέλνει το σύμπαν. Είναι σαν να είναι το κάρμα σας, ρε παιδιά. Γι' αυτό έκανα και τόσο μεγάλη εισαγωγή και αναφορά στον νότιο και στο βόρειο δεσμό. Αυτά όλα, έτσι, και το δικό σας άνοιγμα είναι τόσο πολύ όμορφα κατανεμημένο και για το παρελθόν και για το μέλλον και για το συμπαντικό γεγονός που έρχεται στη ζωή σας, και εγώ σας εύχομαι πραγματικά να έρθει αυτή η υπέροχη αλλαγή στη ζωή σας και να βιώσετε, να αφεθείτε με εμπιστοσύνη και να βιώσετε αυτήν τη σχέση που θεωρώ ότι θα είναι και η σχέση της ζωής σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερό μας άνοιγμα, καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους και φυσικά εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Θέλω να σας πω 2 λόγια για τον νότιο και τον βόρειο δεσμό, που είναι βέβαια άπτονται της αστρολογίας. Ο βόρειος δεσμός είναι το μέλλον μας, εκεί που πρέπει να πάμε, είναι το κάρμα μας. Ο νότιος και ο βόρειος δεσμός είναι 2 αντίθετα μεταξύ τους σημεία και ο νότιος είναι το DNA μας, είναι αυτά που φέρουμε και εδώ είναι αυτά που πρέπει να καλλιεργήσουμε. Οπότε είναι από πού ερχόμαστε και πού πρέπει να πάμε. Με 2 λόγια για να μην σας κουράζω και πολύ. Λοιπόν, όποιος θέλει έτσι να ακούσει λίγο πιο αναλυτικά, μπορείτε να πάτε στο πρώτο άνοιγμα που έχω πιο εκτενή έτσι ανάλυση και να ακούσετε την εισαγωγή για το νότιο και το βόρειο δεσμό. Για πάμε τώρα να δούμε όμως τι ετοιμάζει για σένα το σύμπαν.
Από πού πρέπει να φύγεις, τι να αφήσεις πίσω σου. 9 σπαθί. Αφήνετε πίσω σας, πρέπει να αφήσετε πίσω σας ό,τι σας έχει κάνει να υποφέρετε, να μην μπορείτε να κοιμηθείτε τα βράδια, να κάνετε ατέλειωτες σκέψεις, να κάνετε ατέλειωτα σενάρια, να πραγματικά να βασανίζεστε τις νύχτες και όχι μόνο τις νύχτες, γιατί η υπερανάλυση γίνεται και κατά τη διάρκεια της ημέρας. Το μυαλό δεν σταματά, οπότε εδώ πρέπει αυτόν τον κύκλο να τον κλείσετε και να τον αφήσετε πίσω σας. Μπορεί να αναφέρετε και σε τύψεις και σε ενοχές, σε οτιδήποτε το οποίο σας χαλά την καθημερινότητά σας, την ποιότητα ζωής σας, έτσι. Γιατί αν εγώ σκέφτομαι όλη μέρα ότι έχω τσακωθεί, ας πούμε, με τα αδέρφια μου και δεν μιλάμε και αυτό θεωρώ ότι εμένα δεν μου έχουν φερθεί καλά, λέω εγώ τώρα ένα υποθετικό σενάριο, δόξα τω Θεώ μια χαρά είμαι με τα αδέρφια μου, λοιπόν, οπότε όλη αυτή η σκέψη, ολημερής, εννοείται ότι χαλάει την ποιότητα ζωής. Είτε αναφέρεται σε αισθηματικά, είτε αναφέρεται σε επαγγελματικά, σε ό,τι και αν αναφέρεται. Και πάμε να δούμε πού πρέπει να πάτε, βόρειος δεσμός. Μάλιστα, οκ. Λοιπόν, εδώ έχουμε πάρα πολύ δυνατή κάρτα. Είναι ο άσος σπαθί και ο άσος σπαθί είναι πραγματικά ένας πολύ δυναμικός άσος, ο οποίος σας δίνει την ευκαιρία, τη δυνατότητα να κάνετε πολύ γενναία ξεκαθαρίσματα στη ζωή σας. Γιατί σίγουρα πρέπει από εδώ να πάτε εδώ προκειμένου να απελευθερωθείτε. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Εάν δεν βάλετε μπροστά τη λογική, ούτως ώστε να μπορέσετε να βρείτε ισορροπίες και να συνειδητοποιήσετε την πραγματικότητα και όχι αυτό που σας παρασύρει το συναίσθημά σας. Εδώ θέλουμε έτσι πολύ αυστηρά, ας το πούμε και έτσι, μια και τα σπαθιά πάντοτε έχουν μια αυστηρότητα, έχουν πειθαρχία, βάζουν τη λογική, αναφέρονται πάντοτε σε ιδιαιτέρως ευφυείς ανθρώπους, αλλά όλοι οι άνθρωποι όταν έχουμε συναισθηματική εμπλοκή, όταν πάμε σε θέματα καρδιάς, εκεί τα κάνουμε μαντάρα. Πάει περίπατο και λογική και η ευφυΐα και τα πάντα όλα. Οπότε εδώ καλείστε να βάλετε μπροστά τη λογική. Αν θέλετε ακόμα και να κάνετε ξεκαθαρίσματα κυριολεκτικά, δηλαδή να πιάσετε έναν άνθρωπο που σας έχει προκαλέσει αυτό εδώ και να τα πείτε, να τα βγάλετε από μέσα σας, ακόμα κι αν πληγωθεί είτε η άλλη πλευρά είτε εσείς, να το κάνετε αν το νιώθετε. Και το να πληγωνόμαστε είναι ένα κομμάτι της ζωής μας. Δεν είναι κάτι ξένο από μας. Έχει να κάνει με το ψυχισμό μας, με το ανθρώπινο, το ανθρώπινο. Πονάει, ο άνθρωπος πονάει, πληγώνεται, πέφτει κάτω και ξανασηκώνεται και συνεχίζει πιο δυνατός. Γιατί, όπως λέω πάρα πολύ συχνά, ο άνθρωπος μέσα από τον πόνο εξελίσσεται. Λοιπόν, άρα, φεύγετε από εδώ και πάτε εδώ, παιδιά. Εδώ είστε. Εδώ πρέπει να είστε μάλλον. Για να δούμε. Τι άλλο θα δούμε. Μάλιστα, πάρα πολύ μ' αρέσει. Εδώ δεν μ' αρέσει. Ούτε εδώ μ' αρέσει. Λοιπόν, οκ. Για πάμε να δούμε τι έχουμε μέχρι στιγμής και συνεχίζουμε. Θα σας δοθεί ευκαιρία να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα στη ζωή σας. Πάρα πολύ δυναμικό. Εδώ έχουμε τη Βασίλισσα Μπαστούνη, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού. Άρα το ξεκίνημα είναι δεδομένο.
Ο Κρυός είναι το πρώτο ζώδιο, εντάξει, το πρώτο ζώδιο, με αυτό ξεκινάει ο ζωδιακός κύκλος. Πάρα πολύ δυναμικός, διεκδικεί αυτά που θέλει. Έχει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες αυτή η κάρτα, γιατί έχει δημιουργικότητα, έχει πάθος, έχει αγάπη για τη ζωή. Και φυσικά είναι μια εξαιρετική κάρτα και για τα αισθηματικά και για τα επαγγελματικά και δείχνει βεβαίως μια περίοδο ζωής κατά την οποία οι εξελίξεις θα είναι πάρα πολύ γρήγορες, παιδιά. Τα γεγονότα θα διαδέχονται το ένα το άλλο και πραγματικά θα σας, έτσι κάπως θα σας φαίνεται όλο αυτό περίεργο. Γιατί φαίνεται ότι η αλλαγή θα είναι πολύ μεγάλη, πραγματικά όμως. Τώρα το θέμα είναι το εξής, ότι εσείς δεν έχετε ακόμα, ίσως και να καθυστερήσετε, να έρθετε εδώ. Αυτό τι σημαίνει, σύμφωνα με τις κάρτες που έχουμε? Καλά, καταρχάς το έχουμε ήδη δει, απλώς θεωρώ ότι εδώ ήρθε να ενισχυθεί. Λοιπόν, ανοίξαμε αυτές τις δύο κάρτες για να δοθεί ακόμα μεγαλύτερη έμφαση στο πόσο μεγάλη ανάγκη υπάρχει να φύγετε από αυτήν τη στάσιμη ενέργεια του παρελθόντος. Κλείστε όποιον κύκλο πρέπει να κλείσει. Μην σηκώνετε τους σταυρούς των άλλων ανθρώπων. Σηκώστε μόνο το δικό σας. Είναι φτιαγμένος ο σταυρός του καθενός μας για τα μέτρα του ανθρώπου στον οποίο αντιστοιχεί. Όταν κάποιος άνθρωπος επομίζεται και τους σταυρούς των άλλων, τότε πραγματικά χαλάει τις ισορροπίες, γιατί τα πάντα εν σοφία επίησεν. Άρα αυτό πρέπει να το σεβόμαστε και να μην βάζουμε τον εαυτό μας σε αυτήν τη διαδικασία. Επειδή προφανώς έχετε πληγωθεί πολύ, έχετε μία απάθεια. Προσέξτε όμως μέσα από αυτήν την απάθεια και την κόπωση και την υπερκόπωση πολύ πιθανόν, μπορεί να χάσετε την ευκαιρία της ζωής σας. Είτε αυτή είναι σε επαγγελματικό, είτε είναι σε αισθηματικό. Θα ανοίξουμε φυσικά διευκρινιστική κάρτα και θα το δούμε σε ποιον τομέα της ζωής σας έρχεται αυτή η μεγάλη αλλαγή. Εδώ έχουμε ένα δεκάρι, να θυμάστε ότι πρέπει οριστικά και αμετάκλητα να κλείσετε έναν κύκλο ζωής και να μην μένετε άλλο πίσω. Λοιπόν. Έχετε εξαπατηθεί, παιδιά, έτσι. Έχετε εξαπατηθεί και αυτό δεν μπορείτε να το αποδεχτείτε. Ξέρετε κάτι, πρέπει να το αποδεχτείτε για εσάς και με την έννοια πια να συγχωρέσετε μέσα σας, δεν λέω έξω από σας, να απελευθερωθείτε από αυτήν την ενέργεια. Γιατί όσο την κουβαλάτε, εσείς θα βασανίζεστε. Ο άλλος, οι άλλοι είναι αυτοί που είναι. Δεν θα αλλάξουν, δεν έχουν καμία αρνητική επιρροή ή θετική, αν τους έχετε συγχωρέσει, αν δεν τους έχετε συγχωρέσει. Δεν είστε μαζί, ούτως ώστε να υπάρχει αλληλεπίδραση. Εδώ εσείς πρέπει να προστατεύσετε τον εαυτό σας. Απελευθερωθείτε λοιπόν από αυτήν την ενέργεια, γιατί πραγματικά θεωρώ ότι θα χάσετε μία πάρα πολύ μεγάλη ευκαιρία στη ζωή σας. Και δεν είναι αυτό δίκαιο για εσάς. Περάσατε όλη αυτή την ταλαιπωρία που περάσατε, φτάσατε σε ένα πάρα πολύ δύσκολο σημείο, πρέπει πλέον να το αφήσετε πίσω σας. Πρέπει να προχωρήσετε μπροστά, με χαρά για τη ζωή, με ενθουσιασμό, με πάθος για τη ζωή. Ό,τι έγινε, ανήκει στο παρελθόν. Να θυμάστε πάντα ότι το να συγχωρείτε δεν είναι ότι το κάνετε για τον άλλον.
Για εσάς το κάνετε. Χαίρομαι πάρα πολύ. Μα δεν μπορείτε να φανταστείτε πραγματικά πόσο χαίρομαι. Άσος μπαστούνι. Ο άσος αυτός τι φωνάζει? Θέλω να δημιουργήσω. Θέλω να δημιουργήσω. Δεύτερος άσος. Εδώ είναι θέλω να κατανοήσω. Εδώ είναι θέλω να δημιουργήσω. Είστε πάρα πολύ καλά. Θεωρώ ότι όντως, όσες και όσοι το θέλετε βέβαια, γιατί απαιτεί προσωπική, εσωτερική δουλειά με τον εαυτό σας, όσες και όσοι το θέλετε, θεωρώ ότι ναι, θα τα καταφέρετε, θα απελευθερωθείτε από όλες τις αρνητικές ενέργειες και θα κάνετε ένα θεαματικό, δημιουργικό ξεκίνημα στη ζωή σας που πραγματικά θα σας οδηγήσει όπου εσείς επιθυμείτε. Γιατί για τον καθέναν σας είναι κάτι διαφορετικό φυσικά, έτσι. Και εγώ σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου, πραγματικά όμως. Και μ' αρέσει πάρα πολύ που έχουμε άσο, γιατί ξέρετε εδώ που έχουμε το βόρειο δεσμό που είναι εκεί που πρέπει να πάτε και που πρέπει να φτάσετε, είχαμε άσο και κλείνουμε και το άνοιγμα με έναν άσο, άρα το θεωρώ δεδομένο ότι πραγματικά θα ανοίξετε τα φτερά σας και θα πετάξετε πολύ ψηλά. Ακριβώς όπως σας αξίζει και σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Καλή και ευλογημένη Κυριακή. Να σας πω 2 λόγια για το νότιο και το βόρειο δεσμό. Εάν θέλετε να τα ακούσετε πιο αναλυτικά, μπορείτε να πάτε στο πρώτο άνοιγμα, στην εισαγωγή που κάνω, τα λέω πιο αναλυτικά, από το δεύτερο άνοιγμα και μετά τα λέω πιο περιληπτικά. Λοιπόν, για να μην κουράζω και εσάς. Νότιος δεσμός είναι το DNA μας. Είναι το παρελθόν μας. Είναι όλα αυτά τα οποία φέρουμε ως χαρακτηριστικά και αυτά τα έχουμε κληρονομήσει, έτσι. Είναι το παρελθόν μας και ο βόρειος δεσμός είναι το μέλλον μας. Και φυσικά στη ζωή μας πρέπει να καλλιεργήσουμε αυτό, το που θα φτάσουμε. Πρέπει να το αναπτύξουμε. Δεν πάμε από μόνοι μας εδώ. Άρα χρειάζεται δουλειά, εσωτερική δουλειά, προκειμένου να φτάσουμε στο μέγιστο σημείο της ανάπτυξής μας. Μάλιστα, πολύ ωραία. Με το μάτι του γερακιού εσείς και πάμε να δούμε. Τι θα δούμε? Ποια είναι αυτή η μεγάλη αλλαγή που σου φέρνει το σύμπαν? Μάλιστα, εραστές. Μεγάλη αρκάνα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των διδύμων και εδώ φαίνεται ότι πρέπει να αφήσετε πίσω σας μία ιστορία αγάπης, πολύ πιθανόν, ένα μεγάλο έρωτα, μία μεγάλη αγάπη, μία καρμική πιθανότατα σχέση. Πρέπει να την αφήσετε πίσω σας όμως, γιατί εμφανίστηκε στο παρελθόν. Και είναι ίσως για κάποιες και για κάποιους από εσάς η στιγμή που
πρέπει να πάρετε μία απόφαση. Γιατί το ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι αυτοί οι δύο δρόμοι που έχουν ανοιχτεί μπροστά σας, δεν μπορείτε να τους περπατήσετε και τους δύο μαζί. Αλλά πρέπει να επιλέξετε τον έναν από τους δύο. Η συμβουλή της κάρτας βέβαια εδώ είναι να ακολουθήσετε το δρόμο της καρδιάς σας. Όμως, χωρίς να γνωρίζω ποιος είναι ο δρόμος της καρδιάς του καθενός σας, θα σας πω ότι πρέπει να θυμάστε τη θέση στην οποία εμφανίστηκε η κάρτα. Είναι στο παρελθόν, έτσι το τονίζω. Για πάμε να δούμε πού πρέπει να πάτε. Τρία πεντάκτηνο, οκ. Εδώ θεωρώ ότι σας περιμένει μία πολύ μεγάλη αναγνώριση στα εργασιακά σας. Τώρα θα μου πείτε πώς πήγαμε από τα αισθηματικά στα εργασιακά, ένας Θεός το ξέρει. Λοιπόν, το θέμα όμως είναι ότι εδώ σας περιμένει μία πάρα πολύ μεγάλη επαγγελματική επιτυχία, προαγωγή, πρόοδος, ανάπτυξη, στήριξη, αναγνώριση, αύξηση, για όσες ψάχνετε για εργασία είναι πολύ πιθανό να τη βρείτε με αυτή την καταπληκτική κάρτα, για εκεί είστε και ίσως όλη αυτή η ιστορία να σας έχει βάλει στη διαδικασία να παραμελήσετε κάπως την εργασία σας. Και έρχεται εδώ η καρτούλα και λέει, όπα, για δώσε την απαραίτητη σημασία, γιατί σε περιμένουν πολύ σπουδαία πράγματα. Και εσύ πρέπει να είσαι εκεί. Δεν πρέπει να είσαι ούτε απόν, ούτε απούσα. Αλλά πρέπει να είσαι παρόν και παρούσα, προκειμένου να λάβεις τα μέγιστα. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Πω. Μάλιστα. Εξαιρετικό όμως ως αλληλουχία, ως κατάληξη. Λοιπόν, είναι πολύ σαφές το άνοιγμά σας, πολύ συντονισμένο ενεργειακά, διότι οι κάρτες εδώ έρχονται απλά να επιβεβαιώσουν αυτά που ήδη σας έχω πει. Κοιτάξτε, εδώ γυρίζει την πλάτη του και φεύγει, γιατί πρέπει να φύγει. Δεν θέλετε να το κάνετε, το καταλαβαίνω και το σέβομαι, αλλά δεν υπάρχει μόνο το θέλω, υπάρχει και το πρέπει. Το ξέρω, εδώ έτσι πονάτε και πιθανότατα να πονέσετε ακόμα. Αλλά τι σας περιμένει? Η απόλυτη αναγέννηση, η μεταμόρφωση, η Ανάσταση έρχεται στη ζωή σας. Και χρονικά, παιδιά, η κάρτα αναφέρεται στο καλοκαίρι, να ξέρετε. Μια ανάσα είμαστε από το καλοκαίρι, τουλάχιστον ημερολογιακά, σύμφωνα με τα υπόλοιπα, ένας μήνας μας χωρίζει. Ένας μήνας. Παρακάτι. Μάλλον ένας μήνας συν κάτι. 2-3 μέρες, εν πάση περιπτώσει, άρα καταλαβαίνετε ότι εδώ σας περιμένουν πραγματικά συγκλονιστικές αλλαγές και κάτι πάρα πολύ μεγάλο. Με την κάρτα εδώ της κρίσης που έχουμε, που στη συγκεκριμένη ταρό των Δρυΐδιδων αναφέρεται ως rebirth, γιατί όντως είναι η κάρτα της Ανάστασης, παιδιά. Της Ανάστασης, πραγματικά. Και αναφέρεται σε αλλαγές οι οποίες θα γίνουν στη ζωή σας. Δεν θα είναι αυτές οι αλλαγές τίποτα τρομακτικό για παιδιά, δεν το πιστεύω εδώ. Όμως αυτό δεν μπορούσα, το είδα, είναι τόσο πολύ σπάνιο, μα τόσο πολύ σπάνιο, σε ένα άνοιγμα να έχουμε
τον αυτοκράτορα και την αυτοκράτηρα, έτσι. Είναι πραγματικά κάτι σπάνιο, γι' αυτό νομίζω ότι αξίζει να του δώσουμε και την σημασία και την προσοχή που του πρέπει. Λοιπόν, οκ, σούπερ. Εντάξει, δεν θα μπορούσαμε να έχουμε καλύτερο άνοιγμα, αλήθεια σας λέω. Να ολοκληρώσω όμως ένα-ένα, γιατί πάνω στον ενθουσιασμό μου εγώ φεύγω, λέω από εδώ, λέω από εκεί. Οκ, λοιπόν, είναι τόσο πολύ δυνατή η ενέργεια αυτής της κάρτας που μπορεί να σας οδηγήσει στην ανακάλυψη του πραγματικού προορισμού σας στη ζωή. Και αυτό είναι που θα σας δώσει την απόλυτη χαρά και την ευτυχία. Θεωρώ ότι οι ισορροπίες θα επέλθουν στη ζωή σας, το μόνο σίγουρο. Εδώ έχουμε το απόλυτα ισορροπημένο ζευγάρι, λογική και συναίσθημα, παιδιά. Έχουμε το ζώδιο του Κρυού εδώ και το ζώδιο των Διδύμων, το είπαμε με τους εραστές, που αυτό πρέπει να μείνει, αυτή η αισθηματική ιστορία πρέπει να μείνει στο παρελθόν, να την κλείσετε, πρέπει να τελειώσει. Η κρίση είναι μια ιδιαιτέρως καρμική κάρτα και σας δίνει την ευκαιρία να διορθώσετε λάθη. Δίνει δεύτερες ευκαιρίες, δεύτερη ευκαιρία. Και αυτό είναι κάτι που πολύ σπάνια μπορούμε να έχουμε στη ζωή μας. Μία δεύτερη ευκαιρία. Άρα λοιπόν, αφού εσάς σας δίνετε τόσο απλόχερα, θα πρέπει να την αρπάξετε από τα μαλλιά, παιδιά. Σας δίνετε λοιπόν η δεύτερη ευκαιρία να διορθώσετε λάθη που πιθανότατα έχετε κάνει στο παρελθόν, είτε απέναντι στον εαυτό σας είτε απέναντι σε άλλους ανθρώπους. Εγώ θα σας έλεγα να ξεκινήσετε από τον εαυτό σας. Εσείς είστε ό,τι πιο σημαντικό και πρέπει να είστε ό,τι πιο σημαντικό για εσάς, και οι άλλοι έπονται. Και θεωρώ ότι σας περιμένει μία επιτυχία, την οποία όχι δεν την έχετε ονειρευτεί ούτε στα πιο τρελά σας όνειρα, δεν σας έχει περάσει καν ποτέ από το μυαλό που μπορεί να φτάσετε. Και με το απόλυτο ζευγάρι, τον αυτοκράτορα και την αυτοκράτηρα, όλα τα ενδεχόμενα είναι ανοιχτά. Δηλαδή, να βρείτε τον τέλειο και τον ιδανικό σύντροφο. Να βρείτε την τέλεια ιδανική εργασία. Να νιώσετε τη δύναμη μέσα σας, να αποκτήσετε πίστη στον εαυτό σας, αυτοπεποίθηση, να είστε πιο δυναμικές, πιο δυναμικοί, να διεκδικείτε στη ζωή σας αυτά που θέλετε και αυτά που δικαιωματικά σας ανήκουν. Και πάντοτε σε πάρα πολύ καλή ισορροπία με το συναίσθημα. Παιδιά, συγκλονιστικό είναι το άνοιγμά σας, πού ξεκινήσαμε και πού καταλήξαμε. Χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς και πραγματικά σας εύχομαι μέσα από την ψυχή μου να καταφέρετε να ξεπεράσετε ό,τι πρέπει να ξεπεραστεί και να μείνει στο παρελθόν και να ανοίξετε αυτό το υπέροχο παράθυρο σε όλα αυτά τα όμορφα και τα συγκλονιστικά που έρχονται στη ζωή σας. Εδώ ολοκληρώσαμε έναν μαραθώνιο, αγαπημένες και αγαπημένοι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.